Όλοι γύρω μας φωνάζουν. Στα social media, στα κανάλια, στις ειδήσεις, ακόμα και στις παρέες που είσαι. Φωνάζουν, ο καθένας έχει τη δικιά του άποψη. Το να κάνεις ένα βήμα πίσω και να κάτσεις να σκεφτείς. Τίποτα άλλο. Κράτα μια σκέψη για τον εαυτό σου και δες ποιο σου ταιριάζει και ποιο όχι. Δεν χρειάζεται να αγχώνεσαι, δεν χρειάζεται να υπεραναλύεις πράγματα, δεν χρειάζεται να κάνεις τίποτα τόσο αγχώδης για εσένα. Και μετά από εκεί στη ζωή σου, όπου είναι δυνατόν, θα βάλεις αυτή τη σκέψη. Θα μπορέσεις έτσι να είσαι πιο χαλαρός και να δεις λίγο τον κόσμο εντελώς διαφορετικά. Μπορεί να μιλήσουμε για αγάπη, για μοναξιά, για απώλεια, για φίλους. Δεν θα μιλήσεις όμως εδώ για λεφτά, δεν θα μιλήσεις για άγχος, δεν θα μιλήσεις ούτε για αμάξια, μηχανές ή οτιδήποτε. Δεν χρειάζεται καν να μιλήσουμε γι' αυτό. Θα μιλήσουμε για τα παιδιά, για τους ηλικιωμένους, θα μιλήσουμε για όλα. Το θέμα είναι ότι εσύ κάτσεις εκεί πίσω, εσύ που με βλέπεις, κάνε ένα βήμα πίσω, κάνε μια παύση από ό,τι γίνεται γύρω σου και κάτσε και σκέψου. Τα λέμε σύντομα και μέχρι τότε κράτα μια σκέψη τη φορά.